Κάθε εκφοβιστική συμπεριφορά δηλώνει τις τραυματικές εμπειρίες του θύτου που προβάλλονται στο πρόσωπο του θύματος και αποτελεί σοβαρό πλήγμα στην ομαλή λειτουργία της κοινότητας. Μαθητές και καθηγητές του 11ου Γυμνασίου Αχαρνών υψώνουμε τείχος προστασίας απέναντι σε συμπεριφορές βίας και εκφοβισμού, οικοδομώντας έναν πολιτισμό ειρήνης και εξάλειψης κάθε μορφής βίας. Στηρίζουμε την συνύπαρξη στη βάση της ισότητας, του σεβασμού, της δικαιοσύνης και της συμπερίληψης.